1880. Στείλε μου ένα ταξί. Δες μου μια ταβέρνα εδώ κοντά, γιατί πεινάω. Και πού είσαι? Σύνδεσέ με τη φουκαρίγερα τη μάνα μου. Να της πω τη λυρική παρεξήγηση. Εσείς εδώ? Δεν με περίμενες, Όχι. Είναι που ντρέπομαι να με βλέπεις να σιδερώνω. Είναι γελίο το θέαμα. Είναι κομμένο και το τηλέφωνο. Να έπαιρνα το 1180 να σε τραντάρω κάτι. Θέλεις το κινητό μου. Αυτό. Χωρίς τα καλώδια, 1180. Συνδέσαι με σε παρακαλώ με το καφέ να διακομεί. Θέλεις λουκούμι? 1180